κράσει μαζί με τον Κλήτο 2 για το επεισόδιο δεύτερο. Κλήτο 2. Λοιπόν, στο τελευταίο εδώ. 3, Κλήτο 3, ναι. Στο τελευταίο επεισόδιο είχαμε. Κλήτο, σταμάτα λίγο. Είχαμε μείνει εδώ, ναι, μπλα μπλα, πάμε. Είχαμε μείνει εκεί, σκοτώσαμε τους βάρβαρους, οι οποίοι εισέβαλαν στο κάστρο να πάρουν την πέτρα. Και εμείς ήρθαμε. Και πάλι την πήραμε. Πάλι την πήραμε, ναι. Ωραία, δώσε αυτό το πράγμα. Και εμείς ήρθαμε εδώ πάνω κάτω να κάνουμε τραμπουκά. Πάντως, αν θέλετε να σας το προτείνω, το παιχνίδι αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το έχω λατρέψει. Μόνο να το παίζω εγώ μέσα. Κλειτό. Ναι. Ναι, δες τα. Δεν με δεύτερο. Ποιο είναι υπάρχει το αν το θες. Fabulous! Πέρα και τα ρωτάω. Καινούργια ability, έκανα λίγο level up. Επίσης ο Κλήτος έχει το σκιαράκι του. Και πήρα αυτό το πέτο που μου το ξεκλείδωσε ο ίδιος. Και μας δείχνει πού ακριβώς πρέπει να σκάψουμε για να βρούμε κάτι. Ωραία, άσε καλό την δώσα αυτό. Δεν δώσα βραστικό μου, lag. Δεν πειράζει. Πέρα από το ότι καλούμε συνέχεια κάθε φορά που έχει lag, δεν πειράζει. Και σταμάτα να τα τρως όλα, χοντρέ. Εγώ χοντρός, δες πόσο χωρώ. Φοράω και στην άρμο. Τόσο λεπτούς. Μη με χτυπήσεις, βλάκα! Σου έρχεται. Χαρούμενος να στέλνεις στην πάτσα μου. Σου έρχεται όμως να σου πω εγώ τι χαρούμενος σας. Κλείτο βοήθεια. Headshot. Yes! Ουχ, φύγε! Yes! Άλλη θα σε βρω. Άσου θα το κανονίσω εγώ. Ωραία, όχι. Εντάξει, το πήρα, εντάξει. Ο κλέφτης. Κάτσε λίγο να χειλάρουμε. Σου πάμε τα πάρεις. Πώς με χειλάρετε. Χαλό λέει, πεθαίνει. Ποιος πεθαίνει ρε. Όλο τι κάνω. Ο άλλος πήγαινε να με ρίξει κάτω το... Να κάνει 7 ευρώ και χτύπησε το δέντρο. Θέλει προσπάθεια. Τώρα χάσαμε 5 ευρώ. Τα τερετάκια αυτά πώς λέγονται. Τι. Αυτά που σκοτώμε τώρα, οι αντίπαλοι, οι βάρβαροι είναι. Πάντατε χωρισμάτι. Πάντως αυτός εδώ είναι ο Τάκης. Πολεμάμε το Στάκηδες αυτή τη στιγμή. Όχι, αυτός τώρα είναι ο Κώστης. Ποιος? Κώστης. Ο Κωστής. Είχε ο Γιάννης. Καλά. Εγώ είμαι ο Γιάννης. Ξέρω. Δες απ' έχει κι άλλο παιδί. Έχει. Έχει. Ωραία, να πάμε τώρα περίπου. Στάκηδες. Νιάου, νιάου. Και εγώ το έχω. Αου. Quick scoper. Νομίζω ακούστηκε ο μπαμπάς μου. Ωραία, εντάξει. Έχεις το μικρόφωνο μου στο στόμα σου, δεν χρειάζεται. Όχι. Ναι, εγώ και ο Νίκτρο. Νίκτρον λέει. Να πηγαίνω εδώ δίπλα και πάρτε αυτό. Τι πέτεινε. Πουλάκι. Πώς αν τους αρέσουν. Τι κάνει. Σου φέρνουν τα φρούτ. Δεν θέλω να σε χειλάρει, εντάξει. Ναι, τόσο Ναι, τώρα ακούστηκε. ναι, τώρα το πάνω σίγουρα. Ένα λεπτό να mute. Κάτσε μotherfucker. Ωραία, αυτό είναι το σημείο. Το ξέρω αυτό το σημείο. Πέτα μια ακόμα να τρομάξει λίγο. Τρομάξει όλες. Δηλαδή, χόρτα. Α, έτσι είμαστε. Πάμε. Ένα λεπτό. Δες τώρα πώς θα
ανεβάσουμε εμείς λίγο. Ωραία φόρτα. Ωραία λεφτά! Τα πήρα. Όπλο. Ουα, τι είναι αυτό. Το ίδιο. Μου πήρε το σφυρί από... Να πάρω και εγώ σφυρίλες. Ναι ρε, είναι η περισσότερο δύναμη. Αυτό κάνει και ο Ρε, ελεύθερος. με έχουν πιάσει, βοηθάει. Πάρ' το, αν μπορείς πάρ' το. Συγγνώμη, τώρα τελευταία οι άγριοι έχουν αρχίσει να πικάρουν πολύ άγρια από το Και μες. Τρεις. Τρεις. Μαύρο ήταν. Να δες. Ω. Μαλάκα μου κιόλας. Τι είπες, μερέντα. Α, μερέντα είπα, εντάξει. Ξεκλείδωσε αυτό. Το ξεκλείδωσα. Ρε τσόγλανε. Άσε με το πάρω κι εγώ λίγο. Πάρ' το. Για να το ξεκλειδώσω μόνο θέλω. Πάρ' το. Πουλάκι, κάτσε να πάρω ξανά το πουλάκι τσιού. Ωραία, πουλάκι τσιού, έλα εδώ. Πόσο είναι αυτό το παιδιά. Είσαι εδώ. Ουα! Είδες που Ουάκα είναι μόλι. τώρα. Πουλάκι, φέρε μου το φρουτάκι. Φέρε το φρούτο. Εμπλαμένο. Πού το φέρει. Πάρω κασικά μη σε ακούσει εσύ. Τι νόμιζες είναι το Pokemon σου. Ευχαριστώ. Και παιδιά, τώρα ξέρω ότι θέλετε βίντεο Aqualand, αλλά ο Aqualand είναι κλειστός για μερικές μέρες επειδή αλλάζει ένα IP. Ας ελπίσουμε ότι... Ωραία, σπάς το ναι. Άντε κλειδώ. Ναι. Πρέπει να είσαι εδώ για να το σπάσεις, ξέρεις. Πώς επειδή δεν φέρει το συμβούλιο στο εδώ κανένα από Τι αυτό? μακριά. Μήπως πρέπει να κάνω από εδώ. Ωραία, ρίξτε το. Μπουμ. Όχι. Άντε. Πρέπει να είμαι στη γραμμή. Όχι, πιο μπροστά. Μαχάκι. Αυτό τι κάνει τώρα. Νομίζω σου κάνει heal, ναι. Σου κάνει λίγο heal. Ωραία. Να καταστρέψουμε την πόρτα. Εύκολο ήταν. Ναι, μου κάνει heal όντως. Τι θα κάνει. Κακάκια. Σοπάκι. Αυτό που έχουν όλα τα ζωάκια σε αυτό το δάσος είναι παράξενο, δεν εξηγείται. Ουα! Ρίτσο, έχω περισσότερα λεφτά από σένα. Πάλι. Δεν είμαι καλός σνάιπερ. Τι κάνεις εσύ εδώ. Τα ρούχα σπλέντ ρε. Γιατί? Δες. Μπουμ. Πιάσω το Μην μαντουφάκα. με κάνεις εμένα headshot. Πηγαίνεις πρώτο και κουάκ. Μπούι. Ω, λεφτά. Πας ρε. Χαλβά. Α, είσαι έτοιμος. Πώς. Πάζει. Δεν πρέπει να πάρεις εσύ. Είναι εύκολο ποσάκι αυτό. Όχι. Ναι. Να, ένα λεπτό να σου πω. Μετά όταν τρελαίνεται την τρέχει γύρω είναι πολύ νόμο. Όχι. Τώρα που πετάει αυτές τις μπουρδες. Τι είναι αυτές οι μπουρδες ρε, έχω το ίδιο τους στο pet, φοβούνται, φεύγουν πίσω. Δεν θέλω. Τους έπους τώρα. Πέτα μια βόμβα να τις καθαρίσεις όλες τις μπουρδες. Άσε, παίρνω εγώ τις μπουρδες. Άσε το κρέας σας. Σταμάτα να έρθει και τα πάνω μου. Παλιομπός. Κερατά. Όντως πραγματικά είναι πολύ ενοχλητικές οι βαρίτσες. Πάλι εγώ. Ωραία, το φάγα. Είμαι θεός, εντάξει. Να πω. Τώρα και πάλι. Κρυφτήκα. Ω, βοήθεια. Έλα, δεν Άντε, κόσμησες. το πάμε. Άντε. Κυβωτός του Νόε. Έχει και εγώ τους. Ωχ. Θέλω να παραδέχεσαι με. Όχι. Fuck, τρέξε. Ναι!
Σπήρες το χέστη. Έχει turbo έξω πίτα. Ω! Έμπρες. Κλείτο φύγε ρε μπροστά μου, γλιστράω. Σταμάτα να πεθαίνεις. Παίξε λίγο κανονικά. Ήταν τι μισό. Αου. Στο warp. Έλα ρε, φάμε. Πεινάς, δεν... Λάγκα εκεί. Waiting for players. Πάλι waiting for players, γιατί όχι. Wow, super! Τρώσα και οξύλιο. Βλέπεις, δεν θα χρησιμοποιήσω το μικρό. Σε βλέπω κλείτο. Δεν κάνεις τίποτα παρατέρμα. Γιατί έχει λαγκάκι τώρα. Τους κατεβάζει. Άλλο περιεχόμενο, ανήλικο περιεχόμενο. Δύο αγόρια στο σώμα και στο σπίτι. Ναι, δύο αγόρια, με ξέχασα. Ανάθεμα κατάλαβα τι είπες. Αφού... Οπ! Με γιώργο. Περάσα. Οπ! Όλοι μαζί πιτάνε, 4-4. Ιδιόλο! Ξέχασα, είστε κάτι, δεν ξέχασα. Waiting for air. Να δώσουμε το εκεί λοιπόν. Να, είδες. Πρέπει να το πιάσω. Ξέχνω. Βράχος. Α, ωραία το λακός. Δες εδώ. Να, μείνε μέσα. Μην, απλώς μην είστε τώρα. Θα έρθει την δική μου τώρα, τύχε. Πού είμαι, τι με κάνουν, είμαι σοβαρή. Με κρατάνε πάνω στην... Ναι, γι' αυτό με... Όταν βλέπω αράχνες από μένω μέσα. Νομίζω, Λαλά, μπαμ. Υπάρχει παιχνίδι σου, εγώ θα πάρω το λαθός. Κλίμα μου, πήρες το ξύλο. Ωραία, εγώ πήρα το ξύλο. Μείνε. Σήμερα αρχίζω πραγματικά να πιστεύω ότι δεν μπορούμε να κάνουμε ένα record της έτσι κλείτο. Και το ίντερνετ δεν είναι μαζί μας για κάποιο λόγο, έχει πολύ lag. Δεν κάνει πανιό. Εντάξει, όταν εγώ λέω τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε. Επιστρέψαμε παιδιά, δυστυχώς θα κλείσουμε το record για σήμερα επειδή λαγκάρουμε πάρα πολύ. Όχι λαγκάρουμε, ναι είναι λίγο το lag, το ίντερνετ και μπαίνουν μέσα. Κάνουν όλες συνέχεια γονείς και άγριοι σκέπτες μέσα στο δωμάτιο. Δεν είναι κατάσταση για record αυτή και δεν πιστεύω ότι μπορώ να σας προσφέρω το καλύτερο περιεχόμενο που μπορώ αυτή τη στιγμή. Οπότε θα συνεχίσουμε κάποια άλλη στιγμή. Για παράδειγμα, απλά να έχει λίγο πιο ησυχία. Οπότε τα λέμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ. Αύριο